Θα χάσει το πλάνο να μην ρίξει. Λέμε τώρα και πάλι. Ευχή. Να φύγουμε από το σπίτι. Όχι! Όχι, θα σφύρω. Υπάρχει και Είμαι κι άρρωστη. Θα σβήσω πάνω το κέικ. Αν δεν το σβήσεις δεν φύγουμε. Το κρατάω. Δεν θα βγει η ευχή αν δεν το σβήσω. Γέρνει το ακόμη. Ωραία, να σας όλο βρωμάκι. Περισσότερο το σπίτι. Δεν γίνεται, δεν με κουβέρτα. Δεν το κουβέρτα. Μπορούμε να τα δείξουμε πάνω στο κέικ. Το κέικ θα αυτό το κάνουμε, కొన్ని μέρες. Ενώ το έχουμε τους μέσα στο διαγράμμα του κέικ. Θα πάρουμε το χιόνι μαζί. Εντάξει, άρα θα φύγουμε από το σπίτι Θα μας αύριο. δηλώσουμε. Ρε, κάνεις σαν να μας είναι εσύ. Άλλη και φορά δεν το 12 λεπτό τραγουδάκι. Όχι, Δεν προλαβαίνω. όχι, πάει στο μπάνιο. Δεν θέλω. Πώς το έκανες παιδί με αυτό μες στην τούρλα. Το δίνεις τώρα. Καφέ του τζαμπόνι. Πολύ χρονή. Πολύ Και χρόνο. τα γενέθλια μου πάντα ονειρευόμουν. Ωχ, το στενοφόρο, παιδιά. Ήπιος μες στη χέρι. Η γιαγιά και φτάνει στην κουζίνα. Ωχ, παιδιά, ποια είναι αυτή. Όχι.